Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα πάνελ του Athens Defense Summit. Εγώ ονομάζομαι Γιώργος Καραμανλής, είμαι υπεύθυνος επικοινωνίας της Political Media Group και σήμερα έχουμε μαζί μας έναν πολιτικό που έχει ταυτιστεί ως ολίγη με το πεδίο της εσωτερικής ασφάλειας. Ο κύριος Χρυσογοΐδης είναι ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη και έχει διατελέσει μεταξύ άλλων Υπουργός Υγείας, Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων, Ανάπτυξης, Ανταγωνιστικότητας και Ναυτιλίας. Η μακρά του διαδρομή στην ασφάλεια συνδέθηκε με μεγάλες θεσμικές και επιχειρησιακές στιγμές, από την αντιτρομοκρατική πολιτική και την εξάρθρωση της 17 Νοέμβρη, έως τον σημερινό μετασχηματισμό της ελληνικής αστυνομίας απέναντι σε ποικίλες απειλές. Κύριε Υπουργέ, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ τον Νίκο Καραμανλή και για την προσωπική πρόσκληση και εσάς για την τιμή που μου κάνετε να είμαστε εδώ οι δυο μας στο πάνελ αυτό και είμαι στη διάθεσή σας. Υπέροχα. Κύριε Υπουργέ, βρισκόμαστε σε ένα Defense Summit, δηλαδή σε ένα περιβάλλον όπου η συζήτηση παραδοσιακά αφορά στρατούς, αποτροπή, συμμαχία, τεχνολογίες και γεωπολιτική ισχύ. Σήμερα όμως η εσωτερική ασφάλεια μοιάζει να έχει περάσει στο σκληρό πυρήνα της εθνικής άμυνας. Θα ήθελα να μου πείτε λοιπόν πού τελειώνει πλέον η δημόσια τάξη και πού αρχίζει η εθνική ασφάλεια. Ή μήπως αυτά τα δύο στον κόσμο των υβριδικών απειλών δεν χωρίζονται πλέον και τόσο καθαρά? Κοιτάξτε, καταρχήν υπάρχει σήμερα στις δημοκρατικές κοινωνίες, αυτό που λέμε Δύση, υπάρχει ένα ζητούμενο κυρίαρχο, το οποίο είναι από τη μια πλευρά ανθρώπινο δικαίωμα και από την άλλη συνταγματική επιταγή. Και κάθε χρόνο, όσο περνά ο καιρός, τόσο γίνεται πιο έντονο και το δικαίωμα και το ζητούμενο, και είναι η ασφάλεια. Αυτό που λέμε, η ασφάλεια ταυτίζεται ουσιαστικά με το αίσθημα των ανθρώπων να αισθάνονται ότι είναι ασφαλείς στη γειτονιά τους, στην πόλη τους, στη χώρα τους. Υπάρχει, ξέρετε, ένας παγκόσμιος δείκτης, law and order. Αυτός ο δείκτης δείχνει πόσο, σε τι επίπεδο βρίσκεται η ασφάλεια, η εσωτερική ασφάλεια, η ασφάλεια στη γειτονιά και πιο συγκεκριμένα ακόμη, εάν μπορώ να κυκλοφορώ τη νύχτα χωρίς φόβο. Αυτό είναι το κρίσιμο ερώτημα. Και εμείς βρισκόμαστε σε ένα καλό επίπεδο ως χώρα, τον μετράμε τον δείκτη αυτόν τον τελευταίο καιρό, και επίσης υπάρχει και κάτι ακόμα ένας δείκτης, πόσο ευχαριστημένοι είναι οι άνθρωποι, οι κάτοικοι των τοπικών κοινωνιών από την τοπική αστυνόμευση. Από την αστυνόμευση στη γειτονιά τους, στην πλατεία που παίζουν τα παιδιά τους, στην πόλη τους και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αυτό είναι η ασφάλεια. Η δυνατότητα να αισθάνονται όλοι ότι είναι ασφαλείς και ότι το κράτος προστατεύει. Η ασφάλεια έχει και ένα άλλο χαρακτηριστικό πολύ μεγάλο. Πολλά δημόσια αγαθά προσφέρονται από πολλές εναλλακτικές πηγές. Ιδιώτες, παραδείγματος χάρη υγεία. Ο μισός περίπου στην Ελλάδα τομέας της υγείας είναι ιδιωτικός, ο άλλος μισός είναι δημόσιος και πολλά άλλα. Η πρόνοια, για παράδειγμα. Η ασφάλεια παρέχεται αποκλειστικά από το κράτος. Άρα λοιπόν, και είτε κάποιος είναι εύπορος είτε είναι φτωχός, ουσιαστικά έχει απέτηση από το κράτος να παρέχεται αυτό το δικαίωμα και αυτό το ζητούμενο. Συνεπώς, αυτή είναι η απάντησή μου. Η δυνατότητά μας να αισθανόμαστε ασφαλείς μες στη χώρα. Και η άμυνα, βεβαίως, έχει να κάνει με ζητήματα που αφορούν την ακεραιότητα της χώρας. Και σε αυτό διαφέρει από την ασφάλεια. Από εκεί και πέρα, όμως, πολύ σωστά το εννοήσατε ή το υπονοήσατε, ότι πολλά ζητήματα τα τελευταία χρόνια που αντιμετωπίζουμε πολλές και ασύμμετρες απειλές, υπάρχει ένα πάντρεμα προβλημάτων, ενιών και πολιτικών μεταξύ ασφάλειας και εθνικής άμυνας. Για παράδειγμα, τα σύνορα. Τα σύνορα πριν από 5 χρόνια, θα θυμάστε, 6 χρόνια, με συγχωρείτε, πριν από 6 χρόνια, θα θυμάστε ότι υπήρχε μια ιδιότυπη, επιχειρήθηκε μια ιδιότυπη εισβολή στη χώρα από χιλιάδες μετανάστες τρίτων χωρών, οι οποίοι επιχείρησαν να μπουν στη χώρα και να βαδίσουν προς την Ευρώπη. Αυτό δεν το είχαμε ξαναζήσει. Έχουμε το θέμα της μετανάστευσης, για παράδειγμα, το οποίο πια είναι μια καθημερινότητά μας
και ταυτόχρονα καθημερινότητα είναι και όλες οι πολιτικές που χτίσαμε απέναντι στην παράτυπη μετανάστευση, αλλά ταυτόχρονα και στην υποδοχή μέσα από τη διαδικασία του ασύλου ή της απόρριψης του ασύλου. Έχουμε τα ζητήματα της κυβερνοασφάλειας, η οποία πια αναδεικνύεται σε υψίστη προτεραιότητα. Υπάρχουν τα θέματα του οργανωμένου εγκλήματος, που βλέπετε τον τελευταίο καιρό το ελληνικό FBI πραγματοποιεί μεγάλες επιτυχίες με την έννοια ότι εξαρθρώνει μεγάλες εγκληματικές οργανώσεις και ούτω καθεξής. Συνεπώς, είναι πολυπίκυλη και πολύμορφη η έννοια της ασφάλειας, έχει πολλές εκδοχές και ταυτόχρονα, λόγω της εισδοχής της τεχνολογίας στις εγκληματικές ομάδες, χρησιμοποιείται με τρόπο τέτοιο που πολλές φορές είναι πάρα πολύ αποτελεσματική και καμιά φορά πιο μπροστά από τις αρχές του νόμου. Στη συνέχεια, θα ήθελα να μου πείτε ποια είναι σήμερα η μεγαλύτερη αλλαγή στον τρόπο με τον οποίο ένα κράτος αντιλαμβάνεται την ασφάλεια. Δηλαδή, είναι η μετανάστευση, είναι το οργανωμένο έγκλημα, το κυβερνοέγκλημα, η τρομοκρατία ή είναι μία μίξη όλων αυτών των πραγμάτων? Ασφαλώς είναι μία μίξη. Ασφαλώς η ασφάλεια πια, όπως είπα προηγουμένως, είναι μια έννοια πολύμορφη, πολυπίκυλη και οφείλουμε να χρησιμοποιούμε νέα modus operandi, ούτως ώστε να πετύχουμε κάτι που είναι πραγματικά το ζητούμενο σήμερα σε κάθε δημοκρατική χώρα. Η ανθεκτικότητα. Νομίζω ότι είναι το κλειδί, η ανθεκτικότητα είναι το κλειδί για να πετύχουμε στον τομέα της ασφάλειας και σε άλλους τομείς, αλλά στον τομέα της ασφάλειας ιδιαίτερα, η ανθεκτικότητα λοιπόν να αποδείξουμε ότι μπορούμε να αντέχουμε, να αποθούμε επιθέσεις εντός ή εκτός εισαγωγικών με αποτελεσματικά και το ένα λοιπόν το κλειδί είναι η ανθεκτικότητα και το άλλο κλειδί είναι η αποτελεσματικότητα. Να μπορούμε οι δυνάμεις, οι υπηρεσίες της δίωξης και του νόμου και της τάξης να μπορούν να αποτελεσματικά να εξαρθρώνουν εγκληματικές οργανώσεις, να διώκουν το έγκλημα. Να σας πω ένα παράδειγμα ανθεκτικότητας μαζί με αποτελεσματικότητα. Έχουμε κάποιες συνεργάτες μου στο Υπουργείο, με τη δική μου καθοδήγηση και συντονισμό, μαζί με κάποιους υπηρεσιακούς παράγοντες αξιωματικούς της αστυνομίας, έχουμε δημιουργήσει κάποια chat στις εφαρμογές, για παράδειγμα στο Viber, και επικοινωνούμε αυτή τη στιγμή με πάνω από 20.000 κατοίκους στο Λεκανοπαίδιο. Έτσι λοιπόν, ανά πάσα στιγμή, έχουμε μία ενημέρωση, επικοινωνία με αυτούς τους χιλιάδες ανθρώπους που ζουν σε διαφορετικές γειτονιές, σε διαφορετικές συνοικίες, σε διαφορετικές πόλεις, αλλά ανά πάσα στιγμή μαζί τους χτίζουμε πλέον την ασφάλεια των πόλεων τους, των συνοικιών τους. Αυτό έχει δημιουργήσει μια ανθεκτικότητα χάρη στην αποτελεσματικότητα της αστυνομίας. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα είναι ότι το πρώτο τετράμινο του 2025, στην περιοχή της βορειοανατολικής Αττικής, αναφέρω ένα παράδειγμα, όπου υπάρχουν συνεκτικά αστικά κέντρα, αλλά υπάρχουν και περιοχές οι οποίες είναι αεροκατοικημένες, λόγω της φύσης της περιοχής, είχαμε 25 και πλέον χιλιάδες κλήσεις στο 100, στην άμεση δράση. Φέτος αυτές οι κλήσεις είναι 21.000. Είναι 4.000 λιγότερες. Που σημαίνει ότι όλη αυτή η προσπάθεια δημιούργησε μια ασφάλεια σε κάποιους πολίτες και ο στόχος μας είναι να μειώσουμε κι άλλο τις κλήσεις, που σημαίνει λιγότερα προβλήματα. Αυτή λοιπόν η ανθεκτικότητα, δηλαδή δημιουργία μέσα στην κοινωνία αισθήματος ασφάλειας και από την άλλη μεριά αποτελεσματικότητα με την έννοια της εξάρθρωσης εγκληματικών οργανώσεων ή εγκληματικών στοιχείων, τα οποία είχαν διεισδύσει σε διάφορες περιοχές, κάνοντας μικρές μεν κλοπές, διαρρήξεις, οι οποίες όμως είναι τόσο ενοχλητικές για τους ανθρώπους. Και τώρα, εάν έπρεπε να περιγράψετε με μία φράση το νέο δόγμα της εσωτερικής ασφάλειας της χώρας μας, ποια θα ήταν αυτή η φράση? Κοιτάξτε, το κλειδί
το κλειδί κάθε πολιτικής, θα έλεγα, είναι η αποτελεσματικότητα. Εγώ έχω μία βαθιά πίστη στην πολιτική. Πιστεύω ότι είναι μια μεγάλη αξία. Όταν την υπηρετείς σύμφωνα με την αποστολή της και τη δική σου αποστολή. Η πολιτική έχει ένα υπέρτατο αξίωμα. Και το υπέρτατο αξίωμα είναι η αφοσίωση η οποία οδηγεί στο αποτέλεσμα. Αυτή είναι η φράση μου, αν θέλετε, και αυτό είναι το δόγμα. Σε αυτή την εποχή όπου περιγράψατε στην αρχή τόσους πολλούς κινδύνους, τόσες πολλές απειλές, για σκεφτείτε, αναλογιστείτε λίγο πόσες απειλές αντιμετωπίζουμε. Να σας πω, για παράδειγμα, οι έλεγχοι στα αεροδρόμια ή στους επίγειους σταθμούς, στους χερσαίους σταθμούς. Πόσο σημαντικό είναι να εντοπίζουμε μέσα από την τεχνολογία και τους ελέγχους που κάνει ο άνθρωπος, δηλαδή ο αστυνομικός, πιθανά πλαστά έγγραφα. Πόσο σημαντικό είναι αυτό. Η μια πλευρά είναι αυτή. Πόσο σημαντικό από την άλλη πλευρά είναι οι άνθρωποι στην Ευρώπη, στο Σέγγεν, μπαίνουν χωρίς κανένα ταξιδιωτικό έγγραφο μέσα. Σπουδαίο. Η Ευρώπη καθιέρωσε το χώρο ελευθερίας και δικαιοσύνης. Όμως, ταυτόχρονα, η πρόκληση της ασφάλειας είναι ακόμα πιο μεγάλη. Σκεφτείτε ότι στον Εύρο αυτή τη στιγμή υπάρχει το ηλεκτρονικό σύστημα επιτήρησης των συνόρων, το οποίο εντός εισαγωγικών βλέπει κάθε κίνηση. Εντός εισαγωγικών βλέπει, αντιλαμβάνεστε τι λέω. Κάθε κίνηση επί, αλλά και έξω από τα σύνορα, προκειμένου να προλαμβάνει διάφορες διακινήσεις. Σκεφτείτε πόσο σημαντικό είναι να περιορίσουμε τις εγκληματικές δραστηριότητες διαφόρων ομάδων. Παραδείγματος χάρη η Ρωμά. Δεν το λέω με ρατσιστικό τρόπο. Αλλά από την άλλη πλευρά δεν μπορούμε να αφήσουμε ομάδες οι οποίες δυστυχώς ρέπουν προς την εγκληματικότητα λόγω της ατιμωρησίας για πολλά χρόνια ή λόγω της αδυναμίας του κράτους πρόνοιας ή οποιαδήποτε άλλη μορφή του κράτους να μπορέσει να συμβάλλει στην απορρόφηση και στην ενσωμάτωση αυτών των ανθρώπων. Δεν μπορεί όμως αυτό να μετατρέπεται σε εγκληματικότητα. Αυτό δεν μπορεί να συμβεί. Πρέπει το επάγγελμα εγκληματίας να τελειώνει σε αυτή την περίπτωση. Όλα αυτά λοιπόν, όλες αυτές οι προκλήσεις συνιστούν ένα πράγμα. Την αποτελεσματικότητα που πρέπει να διέπει τις υπηρεσίες της αστυνομίας, των οργάνων του νόμου και της τάξης και ταυτόχρονα στην εποχή μας που έχει μπει τόσο διάχυτα το διαδίκτυο στη ζωή μας, να μπορέσουμε και εκεί να δημιουργηθούν άμυνες, αντιστάσεις, μια τεράστια ανθεκτικότητα και εκεί και αποτέλεσμα να αποθήσουμε τις επιθέσεις που γίνονται μέσα από εκεί, που είναι πάρα πολλές και πάρα πολύ επικίνδυνες και κυρίως καινούργιες, νέες, που πολλές φορές δεν τις γνωρίζουμε. Άρα λοιπόν το δόγμα είναι ένα. Και το δόγμα δεν είναι δόγμα, είναι αξίωμα. Και το αξίωμα είναι αυτό το οποίο γνωρίζουμε όλοι. Ότι η πολιτική έχει αξία, πρέπει να είσαι αφοσιωμένος στην αποστολή σου και πρέπει να εφαρμόζεις νέες, μοντέρνες, σύγχρονες πολιτικές. Γιατί, σκεφτείτε, εγώ είμαι υπουργός το 2000. Είμαι υπουργός από το 2000. Πήγα πολλές φορές και γύρισα και έφυγα πολλές φορές. Θέλω να σας πω ότι η πραγματικότητα του 2000 με σήμερα δεν έχει καμιά σχέση. Το 2000 η Ελλάδα είχε μια τρομοκρατία, η οποία την είχε οδηγήσει σε 25 θύματα, δολοφονίες μέσα σε 27 χρόνια. Και ανεξιχνίαστη. Σήμερα δεν έχουμε τρομοκρατία παρά μόνο ελάχιστα πράγματα. Σήμερα δεν έχουμε πολιτική βία παρά λίγα πράγματα. Σήμερα δεν έχουμε βία, για παράδειγμα, στα πανεπιστήμια, όπως είχαμε παλιά, ή στα γήπεδα, στα στάδια, μέσα στους αθλητικούς χώρους. Πολλά πράγματα που έχουμε πετύχει. Αλλά ταυτόχρονα έχουμε όλα αυτά τα νέα φαινόμενα που περιέγραψα, τα οποία είναι νέες προκλήσεις, νέες πολιτικές και άρα, λοιπόν, οι απαιτήσεις της κοινωνίας ζητούν από εμάς, τους πολιτικούς, την πολιτική, να υπηρετήσουν αυτές τις ανάγκες. Και αυτό κάνουμε αυτή τη στιγμή.
Συνεχίζοντας λοιπόν, κύριε Υπουργέ, η συνάντησή σας με τον εκτελεστικό διευθυντή της Frontex στις 21 Απριλίου του 2026 είχε στο επίκεντρο την προστασία των εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την ανταλλαγή τεχνογνωσίας, την παροχή μέσων και ανθρωπίνου δυναμικού, αλλά και κοινές επιχειρησιακές δράσεις με σεβασμό στα θεμελιώδη δικαιώματα. Και η ερώτησή μου είναι η εξής. Η συνεργασία με τη Frontex επαρκεί ή η Ευρώπη εξακολουθεί να ζητά από τις χώρες πρώτης γραμμής να φυλούν τα σύνορα όλων, αλλά με άνισο πολιτικό βάρος? Κοιτάξτε, καταρχήν χαίρομαι για αυτή την ερώτηση, γιατί ενθυμούμε πενταετίας, εξαετίας, τότε που συνέβησαν και τα γεγονότα στον Εύρο. Δεν ήταν δεδομένο ότι αυτό που έκανε η Ελλάδα, δηλαδή που προστάτευε τα σύνορά της, είχε την υποστήριξη όλων στην Ευρώπη. Κάθε άλλο θα έλεγα. Υπήρχαν άλλες ιδέες, άλλες πολιτικές, άλλες σκέψεις και αυτό ήταν ένα τραγικό, δυστυχώς, γεγονός, με την έννοια ότι η Ευρώπη δεν είχε αντιληφθεί την κρισιμότητα της ασφάλειας των συνόρων. Όταν έγινε το περιστατικό στον Εύρο, προσήλθαν στον Εύρο τότε, προσήλθε όλη η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και ουσιαστικά όλη η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έκτοτε έχει διαμορφωθεί μια πολιτική και η Ελλάδα σήμερα δεν προστατεύει και δεν ελέγχει και δεν εποπτεύει τα δικά της σύνορα απλώς, αλλά τα ευρωπαϊκά σύνορα. Άρα, εδώ είμαστε, σωστά ρωτάτε, η Frontex είναι ένα όργανο ευρωπαϊκής ασφάλειας συνόρων και διαχείρισης της μετανάστευσης. Δεν μπορεί να λειτουργεί έτσι η Frontex. Είναι πολύ συμβολικός ο ρόλος της σήμερα. Απολύτως, θα έλεγα, συμβολικός. Η Frontex χρειάζεται μία επανίδρυση, ουσιαστικά. Και πρέπει να αποφασίσουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Θέλουμε να δημιουργήσουμε μία δύναμη κάποιων χιλιάδων αστυνομικών που θα εποπτεύουν στην ουσία ουσιαστικά τα σύνορά μας, ναι ή όχι? Αν ναι, τότε πρέπει να το κάνουμε με ό,τι σημαίνει αυτό. Δηλαδή, πολιτικές αποφάσεις σε κορυφαίο επίπεδο, χρηματοδότηση, προσωπικό, εξοπλισμοί κλπ. Εάν δεν θέλουμε, πάλι εμείς από τη δική μας την πλευρά θα συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που σήμερα πραγματοποιούμε ως αποστολή και ουσιαστικά η συνοριακή μας γραμμή είναι οχυρωμένη. Έχουμε δημιουργήσει 75 χιλιόμετρα φράχτη, έχουμε το ηλεκτρονικό σύστημα επιτήρησης, έχουμε προσλάβει πάνω από 2.000 συνοριοφύλακες και με δικές μας δαπάνες αλλά και ευρωπαϊκούς πόρους, ουσιαστικά με αποτελεσματικό τρόπο που αναγνωρίζεται από όλους, προστατεύουμε τα σύνορά μας. Επιμένω λοιπόν και λέω ότι Frontex σημαίνει μια δύναμη πραγματική που πραγματικά ελέγχει τα σύνορα. Τα υπόλοιπα είναι, επαναλαμβάνω, για λόγους συμβολικούς, είναι μια μικρή ελάχιστη δύναμη όπου εκπροσωπούνται διάφορες χώρες, όμως δεν αποτελεί αυτό τη δύναμη προστασίας των σύνορων. Και τώρα, κύριε Υπουργέ, θα ήθελα να περάσουμε στο κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης και του AI, μιας που καλώς ή κακώς πλέον στις μέρες μας έχει γίνει καθημερινότητα όλων. Οπότε θα ήθελα να ρωτήσω εάν η τεχνητή νοημοσύνη για την αστυνομία αποτελεί περισσότερο εργαλείο ή κάποιο είδους απειλή. Κοιτάξτε, ήμουν πριν από 2,5 περίπου χρόνια, πήγα για ένα πολύ μικρό διάστημα σε ένα Υπουργείο που αγαπούσα πάρα πολύ, το Υπουργείο Υγείας. Και είχα πει τότε ότι η τεχνολογία βρίσκει πραγματικά απόλυτη εφαρμογή στον τομέα της υγείας. Και αυτό που συμβαίνει εκεί είναι πρωτοφανές και πρωτοπόρο. Δηλαδή, ενώ η ιατρική επιστήμη, η ίδια επιστήμη δεν έχει προχωρήσει πάρα πολύ, αλλά η τεχνολογία έχει φύγει τόσο μπροστά, χρησιμοποιεί η ιατρική επιστήμη τόσες πολλές μορφές τεχνολογίας που πραγματικά σώζει ζωές. Είναι κάτι εντυπωσιακό και με έχει εκπλήσει. Τώρα, στη συνέχεια, όταν επέστρεψα στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη στην ελληνική αστυνομία, θέλω να σας πω ότι η τεχνητή νοημοσύνη, η τεχνολογία κάνει θαύματα. Πραγματικά θαύματα. Και μέσα από εκεί εξοικονομείται τεράστιος χρόνος για την εξιχνίαση ενός εγκλήματος. Εξοικονομούμε πολύ προσωπικό, πολύτιμο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε άλλες υποθέσεις, αλλά κυρίως η τεχνητή νοημοσύνη
συμβάλλει πολύ γρήγορα και πολύ αποφασιστικά και πολύ αποτελεσματικά στην εξιχνίαση εγκλημάτων που ο ανθρώπινος νους και οι ανθρώπινες διαδικασίες απαιτούν πάρα πολύ χρόνο, πολύ κόπο και πολλές φορές αμφίβολο αποτέλεσμα. Τι κάνουμε τώρα? Προσπαθούμε να χτίσουμε δομές τεχνητής νοημοσύνης, εφαρμογές πολύ γρήγορες που θα μας οδηγήσουν σε πολύ σπουδαία αποτελέσματα σε ό,τι αφορά την εξιχνίαση των εγκλημάτων. Με βάσεις δεδομένων, με δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης διείσδυσης σε εγκλήματα και από την άλλη πλευρά η Διεύθυνση Εγκληματολογικών Ερευνών, δηλαδή τα εργαστήρια της αστυνομίας, τα οποία είναι πιστοποιημένα από τους κορυφαίους ευρωπαϊκούς οργανισμούς και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Η Διεύθυνση λοιπόν Εγκληματολογικών Ερευνών έχει τη δυνατότητα πολύ γρήγορα να αποδίδει στη δικαιοσύνη αποτελέσματα τα οποία αποτελούν τα τεκμήρια για μια δίκη. Η απάντησή μου λοιπόν είναι ναι. Είναι καταπληκτικά τα νέα, ευχάριστα και σήμερα μάλιστα είχαμε μια κοινή σύσκεψη με το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης για να τρέξουμε όλες αυτές τις εφαρμογές που θέλουμε. Να σας πω για παράδειγμα κάτι τελευταίο, με τις κάμερες οι οποίες θα τοποθετηθούν για αστυνομική χρήση, συμπεριλαμβανομένες και της τροχέας. Οι κάμερες λοιπόν αυτές, οι οποίες έχουν ενσωματωμένοι μέσα στην τεχνητή νοημοσύνη, θα αποτελέσουν πολύ χρήσιμα εργαλεία, έτσι ώστε να μειώσουμε από τη μια μεριά τα τροχαία ατυχήματα και να έχουμε λιγότερους νεκρούς και ταυτόχρονα θα αποτελέσουν αντικείμενο αξιοποίησης για την διερεύνηση εγκλημάτων. Και τώρα, καθώς φτάνουμε στο τέλος της κουβέντας μας, κύριε Υπουργέ, έτσι για να κλείσουμε, σε ένα συνέδριο άμυνας μιλάμε συνήθως για αεροσκάφη, για πλοία, για συστήματα, για συμμαχίες και για τεχνολογία. Η συζήτησή μας όμως έδειξε ότι η άμυνα μιας χώρας αρχίζει και τελειώνει πολύ πιο κοντά στον πολίτη. Εάν έπρεπε να πείτε στους πολίτες ποια είναι η μία μεγάλη υπόσχεση του κράτους απέναντι στις απειλές της νέας εποχής, ποια θα ήταν αυτή? Είναι δύο επίπεδα. Το ένα είναι σε ό,τι αφορά την άμυνα, όπως είδαμε και μένουμε όλοι έκπληκτοι με ανοιχτό το στόμα, επειδή υπάρχουν δύο πόλεμοι στην περιοχή μας, στο Βορρά και στην Ανατολή, αντιλαμβανόμαστε ότι ο πόλεμος έχει πάρει μια καινούργια μορφή. Ο πόλεμος στη Ρωσία, μεταξύ Ουκρανίας και Ρωσίας, διεξάγεται με drones, πάνω στα οποία έχουν δουλέψει οι Ουκρανοί και φαίνεται έχουν μια τεράστια πρόοδο και φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ αποτελεσματική. Το ίδιο συμβαίνει και στον πόλεμο της Μέσης Ανατολής και έχουμε πολύ φτηνά όπλα απέναντι σε πολύ ακριβές αντιστάσεις, δηλαδή η άμυνα που έχουν οι χώρες για να αναχαιτήσουν επιθέσεις. Υπάρχει μια ανισομέρεια σε αυτό και άρα λοιπόν μια καινούργια πραγματικότητα και το ανθρώπινο δυναμικό όλο και λιγοστεύει στην συμμετοχή του στον πόλεμο, αλλά ταυτόχρονα η τεχνολογία παίρνει το πάνω χέρι και σε ό,τι αφορά την εσωτερική ασφάλεια, η δέσμευση είναι ότι θα κάνουμε μια προσπάθεια που τη χτίζουμε κάθε μέρα, ούτως ώστε να γίνει πραγματικότητα αυτό που ανέφερα στην αρχή. Ότι οι άνθρωποι στον δρόμο, στη γειτονιά τους, στη συνοικία τους, στη δουλειά τους, τα παιδιά τους, στις πλατείες, στις πόλεις μας, να επικρατεί απόλυτη ασφάλεια και κοινωνική ειρήνη. Και τότε πραγματικά θα υπηρετούμε με αποφασιστικότητα ως πολιτική, με ήττα και με όμικρον γιώτα, το κοινωνικό συμβόλαιο που τόσο πολύτιμο είναι για τη δημοκρατία μας και για την κοινωνία μας. Θέλω να σας πω κάτι εξομολογητικά κλείνοντας, ότι είχα μία ψευδαίσθηση, η οποία αποδείχθηκε πραγματικά ουτοπική κατά τη διάρκεια των χρόνων της κρίσης, όταν πίστευα, πεπλανημένα πίστευα, ότι το κοινωνικό συμβόλαιο είναι δεδομένο. Έκανα λάθος. Δεν είναι δεδομένο. Και δεν είναι δεδομένο γιατί το κοινωνικό συμβόλαιο θέλει κάθε μέρα αγώνα στο πλαίσιο της δημοκρατίας μας για να το ενισχύουμε. Φτάσαμε στο σημείο να διαλυθεί σε κάποιες περιπτώσεις, σε κάποιες εποχές. Άρα λοιπόν αυτό το πολύτιμο κεκτημένο της δημοκρατίας και το διαρκώς ζητούμενο
πρέπει να το διαφυλάξουμε με τις πολιτικές που οφείλουμε να εφαρμόσουμε με αφοσίωση και αποτελεσματικότητα. Κύριε Υπουργέ, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας στο Athens Defense Summit και για αυτή την πάρα πολύ όμορφη κουβέντα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Συγχαρητήρια για την διοργάνωση. Να είστε καλά όλοι. Ευχαριστώ.